Καταρχάς, όπως βλέπετε, σήμερα είναι Κυριακή. Ήδη έχω φωνάξει όλους τους δημοτικούς σύμβουλους της παρατάξεώς μας προκειμένου να συζητήσουμε πολλά και σημαντικά ζητήματα. Το πρώτο σημαντικό ζήτημα το οποίο συζητούμε σήμερα είναι η πρόταση που υπάρχει από το Δημοτικό Συμβούλιο και αύριο έχουμε Δημοτικό Συμβούλιο για να ψηφιστεί, για να γίνει διαχειριστικός έλεγχος πλήρης, έκτακτος, στην ΔΙΚΕΔΙΔ, στον Δήμο και στις σχολικές επιτροπές του Δήμου. Διότι έχουμε βρει αποδείξεις έγγραφες ότι υπάρχει μη κανονικότητα στη λειτουργία, κυρίως στις ΔΙΚΕΔΙΔ. Θα ζητήσουμε έκτακτο διαχειριστικό έλεγχο, έτσι ώστε να το διελευκάνουμε. Από εκεί και έπειτα, σήμερα συζητούμε και άλλα ζητήματα, όπως είναι η διαχείριση των απορριμμάτων, όπως είναι το ζήτημα για την διαχείριση των αδεσπότων σε επίπεδο νομού, και έχουμε και σχετική πρόταση, αλλά και άλλα πολλά ζητήματα, τα οποία θα τα θέσουμε εμείς αύριο ενώπιον των βουλευτών, των κυρίων δημάρχων και των κυρίων αντιπεριφερειαρχών, του κυρίου Πατακάκη και του κυρίου Γεωργιτζόπουλου, στην αυριανή συνάντηση την οποία θα έχουμε στις 10.30 στο γραφείο του κυρίου αντιπεριφερειάρχη. Αναφορικά με το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων, ποια είναι η δική σας άποψη, τι ακριβώς πρέπει να γίνει? Κοιτάξτε, είναι μια υπόθεση μάλλον η οποία είναι εκρηκτική. Ο νομός ο δικός μας έχει να αντιμετωπίσει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Οφείλουμε να βρούμε μια προσωρινή λύση πριν προχωρήσουμε στην οριστική. Το θέμα πρέπει να λυθεί οριστικά σε κάθε περίπτωση. Νομίζω ότι όλοι μας, και οι βουλευτές, αλλά και όλοι οι δήμαρχοι και οι περιφερειάρχες, θα πρέπει να σκεφτούμε πάρα πολύ σοβαρά τι ακριβώς μπορούμε να κάνουμε. Νομίζω ότι θα κατατεθούν, έχω μιλήσει με άλλους δημάρχους, θα κατατεθούν σχετικές προτάσεις αύριο στο συντονιστικό και νομίζω ότι θα πρέπει πολύ, πολύ σύντομα να κατασταλάξουμε, έτσι ώστε δυναμικά να διεκδικήσουμε από την ελληνική κυβέρνηση να προσέξει την δράμα στο θέμα της διάθεσης των απορριμμάτων, διότι τα πρόστιμα τα οποία επαπειλούνται εναντίον των Δήμων μας είναι εξωφρενικά. Ο κύριος Γιαννόπουλος εξέφρασε την πρόθεση να πάνε και στον Ευρωκόπη, να δημιουργηθεί και ένας χώρος. Υπάρχει αυτή η πρόθεση από μέρους του? Εσείς τι γνώμη έχετε πάνω σε αυτό? Ο κύριος Γιαννόπουλος με πληροφόρησε και για μένα για αυτή την πρόθεσή του. Νομίζω ότι θα πρέπει να συζητήσουμε, να δώσουμε μια λύση οριστική και σύντομα εντός τα όρια του νομού μας. Διότι εάν πηγαίνουμε εκτός νομού, τότε τα δρομολόγια τα οποία έχουμε να κάνουμε είναι πάρα πολύ μεγάλα. Και το κόστος μετακίνησης θα ουσιαστικά επιβαρύνει τους δημότες, αφού η υπηρεσία αυτή είναι ανταποδοτική. Νομίζω ότι η λύση πρέπει να δοθεί εντός του νομού.